Εδώ πέρα στη Μαγούλα είναι προς το Θριάσιο. Κάνουν κάτι έργα εδώ πέρα με το δρόμο. Ναι. Και έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Αργούν να τελειώσουν. Προχτές τους έσπασε και ένας αγωγός. Τρέχανε νερά. Δεν μπορεί να γίνει κάτι. Όπα, κάτσε τώρα, γιατί μπλέκονται τα πράγματα. Δεν με νοιάζει τώρα που είστε φρακαρισμένος για τα έργα. Το ότι τρέχουν νερά μας ευαισθητοποιεί εμάς. Τρέχουν νερά, Μα γι' αυτό πήρα. Εμένα μου βάλε στο Sky. Είμαι γείτονας απέναντι. Τρέχουν νερά. Πηγαίνετε με ένα κουβά να μαζέψετε. Μπορείτε να σφουγγαρίσετε με αυτά, να κάνετε κάτι. Μην πάει χαμένο τόσο νερό. Καλό, δεν είναι όχι κουβά. Είναι πολλά τα νερά. Έχει σπάσει αγωγός. Πήγαινε με λεκάν, τι να πω. Καλά, μαλάκας είσαι. Καλά, τώρα τα ρωτάνε αυτά. Και σε ποιον πήρα. Το όνομά σου πώς είναι? Στράτος, Τζόρτζογλου. Θα σε γαμίσω. Έλα. Λοιπόν, ένα υπεύθυνο δος μου. Το νερό να μαζέψεις. Άντε ρε φτώχη, μα γαμίσου, γαμίσου. Καλησπέρα. Είχαμε ένα πρόβλημα εκεί στη Μαγούλα με τα νερά. Είχα πάρει εχθές, δεν ξέρω με ποιο μίλησα. Ναι, και. Δεν ξέρω με ποιο μίλησα. Έχουμε πρόβλημα με νερά, με έργα. Πού μπορούμε να μιλήσουμε, να έρθουν οι κάμερες εκεί πέρα να πούμε το πρόβλημά μας? Και μένει στη Μαγούλα. Μάλιστα, εκεί πέρα προς το Θριάσιο του δρόμου. Ναι, και τρέχουν τα νερά. Έχουν σπάσει ο αγωγός, μας καθυστερούν κιόλας. Ναι. Έχουμε μεγάλο πρόβλημα εκεί πέρα. Είχα πάρει και χτες. Ναι, το θυμάμαι που είχατε πάρει. Δεν ξέρω, με σας είχα μιλήσει. Έχουν σπάσει τα νερά της Μαγούλας, εγώ αυτό κρατάω. Ναι. Ετοιμόγενη Μαγούλα. Τι ετοιμόγενη βρε μαλάκας, είσαι πάλι. Ποιος είναι? Δεν σου είπα να μαζέψεις τα νερά με τον κουβά. Τα μαζεύουμε τόσο τόσες προτάσεις κάνουμε. Μου κάνεις πλάκα, εμείς έχουμε πρόβλημα εδώ πέρα. Δεν θα πάει σταγόνα νερό χαμένη, τα λέει ο Σκάι. Άρε γαμμένα Ναι, καλησπέρα. Λοιπόν, είχα πάρει κάποτε για τη Μαγούλα για ένα πρόβλημα που είχαμε. Τι πρόβλημα είχατε στη Μαγούλα? Ναι, με κάτι νερά, εν πάση περιπτώσει, και μου έχουν πει ότι με κοροϊδεύετε με αυτό. Λοιπόν, να τελειώνει αυτό, κατάλαβες? Ποιο είναι το μικρό σας? Έλα, να τελειώνει αυτό, γιατί θα έρθω εκεί πέρα και δεν ξέρεις τώρα τι θα γίνει. Εντάξει. Μισό λεπτό, είσαι εσύ που είσαι πολύ άντρας που έπαιρνε από τη Μαγούλα που ήταν έγκυος. Με μένα το μαγκάτι μου θα σε πιάσω ρε, ακούς? Θα σε πιάσω και θα σε γαμίσω ρε. Μισό λεπτό, στη Μαγούλα θα σε σκίσω ρε, ακούς? Τρέχουν ακόμα τα νερά. Με πλανιάρι εγώ το μαγκάτι, θα σε σκίσω, ακούς? Επίσης το νερό είναι που σας κάνει τόσο άντρα. Τι έχει το νερό της Μαγούλας? Θα σε γαμίσω και εσένα κι όλους εκεί μέσα, και το σάλτε και το βρόντε κι όλους. Όλο λόγια είσαι. Να τε...